Γκουελί για τον Σπατριώτη, τον Ντικουμέ. Και τώρα από τον Κουρκούνα η μπάλα στον Καμερονέζο, τον Γκουελί. Έγινε το λάθος από πλευράς ΑΕΚ, πήραν του Απόλλωνα με τον Καμερονέζο, τον Γκουελί. Ιωάννου για τον Γκουελί. Γυρίζει την μπάλα για τον Γκουελί Παπαδημητρίου. Ο Καμερουνέζος στα δεξιά για τον Συμπατριώτη, τον Ντικουμέ. Η ωραία κίνηση του Ντικουμέ. Γκουελί στο φάουλ για τον Απόλλωνα. Κεφαλιά, δοκάρι για τον Απόλλωνα από τον Ιωάννου που είχε προωθηθεί. Έχασαν την μπάλα παίκτες ΣΑΕΚ. Παπαδημητρίου. Γκουελί. Καλό ποδόσφαιρο από τον Απόλλωνα. Κατσαβός για το Μαλαδένη. Έκοψε ο Θεοδωράκος, ο Γκουελί είναι μόνος του. Μπαλιά για τον Ντικουμέ. Μπαλιά του Ζήκου για τον Λάκη. Εκείνος προλαβαίνει. Χάνει εύκολα από τον Γκουελί. Παπαδημητρίου. Το πλάγιο. Δαμίγος σηκώνει την μπάλα. Παπαδημητρίου. Γκουελί. Δαμίγος, Παπαδημητρίου, Γκουελί. Ωραία η επέκταση του Απόλλωνα. Πλάγιο. Κινήσει του Νικολαίδη, ο Γκουελί του κλείνει το χώρο. Γίνεται στην αντεπίθεση ο Απόλλωνας με τον Ντικουμέ. Πολύ δυνατά παίρνει την μπάλα ο Χατζής για τον Απόλλωνα. Το μαρκάρισμα τον Καλιτζάκη. Ωραία ο Γκουελί, ο Καμερουνέζος, κράτησε την μπάλα. Και κάνει την παλιά για τον Συμπατριώτη, τον Ντικουμέ, μόνος του πίσω από την άμυνα της ΑΕΚ. Θα γυρίσει, ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Παίζεται, λέει ο Κωνσταντινίδης, καθώς ο Θεοδωράκος βοηθήθηκε από τον Λαχανά σε αυτή τη φάση. Και χάθηκε ευκαιρία για την ΑΕΚ. Στο 58. Ιωάννου. Γκουελί προλαβαίνει. Κοντά του ο Λάκης. Νικολαίδης. Πέφτει δυνατά στη φάση. Ο Λαχανάς για τον Ντικουμέ. Οι παίκτες του Απόλλωνα έχουν ευκαιρία να αλλάξουν την μπάλα. Τελικά δεν το κατάφεραν. Μια νέα προσπάθεια με τον Ιωάννου. Γκουελί, Ντικουμέ. Ωραία ενέργεια του Ντικουμέ για τον Συμπατριώτη του. Ο Γκουελί με τον Καλιτζάκη, με τον Κεφαλά απέναντί του. Πλάγιο. Κόλλα από την παρέμβαση του Κεφαλά. Άλλωστε έχει περιοριστεί στο δεύτερο ημίχρονο ο νεαρός παίκτης του Απόλλωνα. Γκουελί. Δραστήριος και ο Καμερουνέζος. Γυρίζει και δίνει στον Ντικουμέ. Γκουελί κρατάει την μπάλα, δίνει για τον Λάιο. Κωνσταντινόγλου πρόλαβε. Γκουελί. Προσποίηση πάνω στο Λάκη. Χατζής ανάμεσα από δύο περνάει. Μιχάλης Χατζής για το Δαμίγο. Εκείνος γυρίζει στο Σακελαρίδη. Ευκαιρία για τον Απόλλωνα το σουτ. Φοβερή απόκρουση. Έχει καθυστερήσει το αγώνα. Προκαλώντας μάλλον μη διάμα.